Ήταν η γυναίκα του Λεντιού. Η γυναίκα του Λεντιού. Το ξέρω από πρώτο χέρι. Έχω δουλέψει πάρα πολύ μαζί της. Μα πάρα πολύ. Με από τους λίγους άνθρωπους που μπορώ να μιλάω, αλλά δεν μιλάω. Μια φορά μίλησα, τα άλλα είναι slow. Ένας άνθρωπος σαν τον άνθρωπο που μιλάμε, είναι το όνομα της. Δεν ξεχνιέται ποτέ. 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 Καμιά δρόμοι